Τραγωδία σημειώθηκε στο πέραμα της Κέρκυρας με έναν 68χρονο, ο οποίος βρέθηκε νεκρός στο σπίτι του με θανατηφόρο τραύμα από μαχαίρι. Την αστυνομία ειδοποίησε η 11χρονη κόρη του θύματος σε κατάσταση σοκ. Πάμε να συνδεθούμε με τη συνάδελφο Μαρία Παγκράτη, που έχει όλο το ρεπορτάζ. Μαρία, ομολόγησε η σύζυγός του για το έγκλημα? Πριν από μία ώρα ομολόγησε η σύζυγος ότι τελικά αυτή ήταν που έδωσε τη μοιραία μαχαιριά στην πλάτη του θύματος. Μία μαχαιριά ήταν αρκετή με ένα κουζινομάχηρο 20 περίπου εκατοστών, γιατί χτύπησε αρτηρία. Και έτσι, σύμφωνα με τον ιατροδικαστή Γιάννη Αϊβατίδη, ο άνθρωπος πέθανε από εσωτερική και εξωτερική αιμορραγία. Η αστυνομία ειδοποιήθηκε σήμερα τα χαράματα στις 3.30 το πρωί από το έντρομο κοριτσάκι 11 χρονών. Στη συνέχεια πήρε και η ίδια η μητέρα τηλέφωνο την αστυνομία, η οποία από το πρωί την είχε προσάγει. Είχε πάρει μαζί και το κοριτσάκι, το οποίο πρέπει να πούμε ότι βρίσκεται υπό την προστασία ψυχολόγου και βοηθιέται αυτή τη στιγμή. Την είχε προσάγει λοιπόν η αστυνομία και μετά από αρκετές ώρες ομολόγησε το έγκλημά της. Η οικογένεια είχε πολύ σοβαρά προβλήματα από ό,τι φαίνεται, γιατί υπήρχαν αλλεπάλληλες καταγγελίες στην αστυνομία ήδη από το 2022 και μηνύσεις και καταγγελίες εκ μέρους της συζύγου και εκ μέρους του άντρα από το 2022 και το 2024 πάλι. Φαίνεται, σύμφωνα με πληροφορίες, ότι η γυναίκα είχε προβλήματα εθισμού και μάλιστα. Αυτό ήταν το μεγάλο πρόβλημα της οικογένειας. Είχαν γίνει καταγγελίες δηλαδή για ενδοοικογενειακή βία και από το σύζυγο και από τη σύζυγο. Και από τη σύζυγο, ναι. Υπήρχαν τέτοιες καταγγελίες. Αυτή τη φορά είναι διαφορετικό το πρόβλημα. Δεν είναι το συνήθες που περιγράφεται στα περιστατικά που έχουμε ήδη δει να καταγράφονται στη χώρα μας. Μαρία Παγκράτη. Λοιπόν, ναι. Ομολόγησε τελικά, ναι, σήμερα το πρωί.